Λοιπόν, γεια σας φίλοι μου, 30 Δεκάτου 2018, ξεκινάμε και πάλι να κάνουμε τη ζωντανή μας μετάδοση. Θα περιμένουμε να μπείτε μέσα. Λοιπόν, καλησπέρα στους φίλους μας, στο εξωτερικό, στην επαρχία και φυσικά εδώ πέρα στην Αθήνα. Αναφέρουμε πάλι για το κανάλι μας στο YouTube, όπου εκεί πέρα ανεβάζουμε τα διάφορα βίντεο που κάνουμε, τις διαλέξεις την Κυριακή στην Νίκαια και τα διάφορα μαθήματα, τα ατομικά και ομαδικά. Λοιπόν, ωραία, αφού ακούγομαι καλά, θα περιμένουμε όπως πάντα να μπουν μέσα οι φίλοι μας για να ξεκινήσουμε και το απόψινό live, τη ζωντανή μας μετάδοση. Αυτά τα εθελοντικά σεμινάρια που μαζί συνδημιουργούμε, έτσι, και αλλάζουμε πληροφορίες. Θα ξεκινήσετε και να γράφετε τις ερωτήσεις και τα θέματα πάνω στα οποία μπορούμε, φίλοι μου, να δώσουμε τα φώτα, να μοιραστούμε πληροφορίες. Ωραία. Σήμερα είχαμε πει ότι θα μιλήσουμε για το σεξ, για τη σεξουαλικότητα, για τον έρωτα. Για να δούμε. Ωραία. Να πάρουμε ένα λεπτάκι να μπουν μέσα οι φίλοι μας. Γεια σου Κώστα. Γεια σου Κώστα φίλε. Από τη Θεσσαλονίκη ο Κώστας. Γεια σου Άρια. Σαν να σε είχα δει ότι δεν ήσουν εδώ, ε? Κάπως έτσι. Είχα δει ότι ήσουν στην Ιερουσαλήμ. Όχι. Πρέπει να ήσουν στην... Πού ήσουν, ε? Κάπως είχα δει. Στην Τουρκία μάλλον. Λοιπόν, στην Αλεξάνδρα. Γεια σου Αλεξάνδρα. Λίγο ακόμα φίλοι μου, να περιμένουμε να μπούμε μέσα μας, να μπουν μέσα μερικά άτομα ακόμα, να ξεκινήσουμε με το σημερινό live. Στην Κωνσταντινούπολη, τώρα θυμήθηκα. Κάπου είχα δει ότι ήσουν εκεί πέρα. Λοιπόν, όπως πάντα, η φίλη μας η Ελπίδα σήμερα θα μας ξαναβοηθήσει για άλλη μια φορά με τις ερωτήσεις. Τι λέει, επέστρεψα λέει, εντάξει, και η Τουρκία. Μια χαρά, μια χαρά. Λοιπόν, γεια σου Μαγδαλένα. Μαγδαλένα. Λοιπόν, σήμερα το θέμα θα είναι hot, καυτό. Θα μιλήσουμε για το σεξ, φίλοι μου. Περιμένω λίγο ακόμα γιατί βλέπω μπαίνουν και άλλα άτομα. Γεια σου Δημήτρη και στη Δήμητρα. Ωραία, χαίρομαι πολύ κάθε φορά. Η Διονυσία. Λοιπόν. Γεια σου Δημήτρη. Για να πούμε, να ξεκινήσουμε τώρα. Λοιπόν, λέω να ξεκινήσω τώρα, φίλοι μου. Να μην χάνουμε και χρόνο. Σήμερα σε διαπίτω θα μιλήσουμε για το σεξ. Έφτασε η ώρα να μπούμε, θα λέγαμε, σε εκείνο το πεδίο που πολλοί άνθρωποι δεν μιλάνε περί αυτού, γιατί έχουν τα διάφορα ταμπού, διάφορες πεποιθήσεις, διάφορες ενοχές, και θα μιλήσουμε αυτή τον καιρό για τη σεξουαλικότητα, γιατί είναι ένας μεγάλος παράγοντας, θα λέγαμε, του ψυχισμού μας,
η σεξουαλικότητα. Πιστεύω λειτουργεί. Εδώ λέει η χαρά, το νου σου λέει τι θα πεις γιατί παρακολουθώ μαζί με το γιο μου. Θα μας γράψεις την ηλικία. Πόσο χρόνο είναι ο γιος σου για να ξέρουμε. Χαρά να μας πεις πόσο χρόνο είναι ο γιος σου για να ξέρουμε. Λοιπόν, θα μιλήσουμε φίλοι μου λοιπόν για το σεξ. Καταρχήν να χρησιμοποιήσουμε μια ελληνική λέξη, έτσι, γιατί σεξ στην πραγματικότητα σημαίνει το φίλο. Στα αγγλικά εμείς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μια λέξη, τη λέξη γάμος, που σημαίνει ένωση. Ας ξεκινήσουμε από εκεί λοιπόν. Η λέξη γάμος σημαίνει ένωση. Και αντί για σεξ τώρα, αυτόν τον καιρό, θα μπορούμε να λέμε τη λέξη γάμος, που σημαίνει, θα λέγαμε, ένωση. Αυτός ο γάμος λοιπόν, αυτή η πατριά, αυτή η ένωση λοιπόν, εμείς εδώ στην Ελλάδα χρησιμοποιούμε αυτές τις λέξεις. Θα μπορούσαμε να πούμε ο έρωτας είναι ο μαγνητισμός και ο γάμος είναι εκείνη την ώρα που ενωνόμαστε. Έρωτας είναι κάθε τι που μαγνητίζει και ο γάμος εκείνη την ώρα, αυτό που λέμε σεξ δηλαδή, είναι εκείνη την ώρα που ενωνόμαστε και σωματικά όπως οι περισσότεροι φίλοι αντιλαμβάνονται. Θα πιάσουμε το θέμα λίγο σφαιρικά στην αρχή φίλοι μου. Δηλαδή τι, θα ξεκινήσουμε να πούμε ότι στους παλιούς χρόνους το σεξ ήταν μόνο κάτι το οποίο υπήρχε σαν η αίσθηση της αναπαραγωγής. Ξέρετε λοιπόν ότι ο άνθρωπος μέσα από τα διάφορα πράγματα που αντιλαμβάνεται και τις διάφορες θα λέγαμε τροφές τις οποίες παίρνει, μια συγκεκριμένη τροφή που όμως δεν καταλαβαίνει θα λέγαμε ότι είναι τροφή είναι και η σεξουαλική ενέργεια. Στην πραγματικότητα λοιπόν κάθε είδους ένωσης, σύνθεσης αρνητικού και θετικού δημιουργεί θα λέγαμε, έτσι όπως ξέρουμε όλοι, και αυτό συμβαίνει στη φύση για να μπορεί η φύση να αναπαράγεται. Από το σύμπαν, από την αρχή του σύμπαντος μέχρι τώρα εμείς στην κοινωνία μας, σαν άνθρωποι, το σεξ είναι κάτι, ο γάμος είναι κάτι, η ένωση είναι κάτι την οποία πάονται συνθέτει και ξανασυνθέτει την καινούργια δημιουργία, φίλε μου. Είτε λέμε παιδιά, είτε λέμε κόσμος, είτε λέμε γαλαξίες. Οπότε στην κοσμική αντίληψη, το σεξ είναι, θα λέγαμε, η ένωση, η οποία συμβαίνει μεταξύ των δύο δυνάμεων, το αρνητικό και το θετικό, το θηλυκό και το ασθενικό, για να μπορεί να βγει, θα λέγαμε, στην αρχή το ουδέτερο, το παιδί, το γέννημα, το προϊόν. Άρα, μέσα από αυτής της κοσμικής κατάστασης μπορούμε να συνειδητοποιήσουμε ότι και εμείς οι άνθρωποι χρησιμοποιούμε αυτές τις δύο δυνάμεις για να μπορούμε, θα λέγαμε, να βγει η τρίτη, το ουδέτερο. Και αυτό συμβαίνει σε όλα τα επίπεδα. Και στα επίπεδα, θα λέγαμε, των μορφών, αλλά και στα επίπεδα εκείνα που εμείς δεν αντιλαμβανόμαστε, τα κοσμικά. Βλέπετε, η φύση μας έχει πρικίσει με ορισμένες ιδιότητες κάθε φορά που θέλει να μας οθήσει σε κάτι να ευχαριστιόμαστε. Για να κάνουμε συγκεκριμένες, θα λέγαμε, ανάγκες για να μπορεί να ανακυκλώνεται, θα λέγαμε, η ενέργεια. Όπως οι βασικές ανάγκες που έχει ο άνθρωπος, μία βασική ανάγκη που οθεί τον άνθρωπο, θα λέγαμε, στην αναπαραγωγή, δεν είναι καμία άλλη παρά η σεξουαλική, θα λέγαμε, κατάσταση. Εκείνη την ώρα που από το αίσθητο, θα λέγαμε, δύο άνθρωποι έρχονται σε επαφή ή να δημιουργήσουν. Στον άνθρωπο, λίγο-λίγο, επειδή έχει το νου του, την επεξεργασία και την ελεύθερη βούληση, λίγο-λίγο κάθε από αυτή την ανάγκη που μπορεί να λέγεται τροφή, μπορεί να λέγεται ύπνος, μπορεί να λέγεται οτιδήποτε έρχεται, υπάρχει, έρχεται εκείνη η αντίληψη να μπορεί να συνθέσει, θα λέγαμε, κατά τη δική του άποψη και να δημιουργήσει σαν ένας αρχιτέκτονας, σαν ένας ελευθεροτέκτονας, σαν ένας ελεύθερος να μπορεί να δημιουργήσει το οτιδήποτε θέλει. Πάντα λοιπόν χρειάζεται αυτές τις δύο τις ενέργειες, την ασθενική, θα λέγαμε, και τη θηλυκή, σε ένωση για να μπορεί να δημιουργήσει το δημιούργημά του. Κάτω από αυτή την άποψη πιάνουμε μια συγκεκριμένη ενέργεια που μας έχει δώσει, τα λέγαμε, η φύση πάλι, την οποία έχει ντύσει με όλη αυτή την ειδονή, για να μπορούμε εμείς οι άνθρωποι να ερχόμαστε σε επαφή με άλλους ανθρώπους και να αναπαραγάγουμε το είδος μας. Κοινωνικά λοιπόν όλο αυτό το πράγμα, όλη αυτή μάλλον η συμφωνία που έχει δοθεί,
έφτασε εκείνη η στιγμή που ο άνθρωπος να μην χρειάζεται το σεξ μόνο για αναπαραγωγή, αλλά να το ρίχνει, θα λέγαμε, εν πάση περιπτώσει, στην διασκέδαση. Να το ρίχνει στην απόλαυση. Εκείνη την ώρα λοιπόν καταλαβαίνουμε ότι ο άνθρωπος, εφόσον το έβαλε στην απόλαυση και επειδή υπάρχει αυτή η αίσθηση της συμφωνής, εκμεταλλεύεται αυτό το εργαλείο για τη δική του απόλαυση, με αποτέλεσμα πολλές φορές να ξεχνάει την αρχική κατάσταση της ένωσης, της σύνθεσης και της δημιουργίας. Έτσι λοιπόν, φίλοι μου, ο γάμος, όπως όλοι ξέρουμε, με την έννοια της ένωσης, το ξαναλέω, έρχεται λοιπόν να παντρέψει ορισμένα πράγματα για να δημιουργηθεί, θα λέγαμε, το καινούριο προϊόν. Από παλιά λοιπόν, από την Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία και από άλλες θρησκείες οι οποίες είχαν βγει για να προστατεύσουν, θα λέγαμε, το προϊόν, για να προστατεύσουν ίσως τη γυναίκα, να προστατεύσουν την αναπαραγωγή, από το να μην δημιουργηθούν προβλήματα, θα λέγαμε, και άλλου είδους πράγματα για τον άνθρωπο εκείνο τον καιρό που συμπεριφερόταν σαν ζώο, ορισμένες διδασκαλίες πήραν εκείνη την τροπή να πηγαίνουν στον άνθρωπο σαν θρησκείες. Και μέσω της θρησκείας ο άνθρωπος ζώο, ο άνθρωπος κοπάδι, καθότι έπρεπε να υπάρχει ο φόβος και η ενοχή, δώσαν στον άνθρωπο λαθασμένα, λέγαμε, τη διδασκαλία για να μπορούν να ελέγχουν τις μάζες. Εκείνη η ενοχή για το σεξ, εκείνη η ενοχή για την προσωπική μας, θα λέγαμε, ανάγκη, αυτή την οποία μας κάνει να υπάρχει στο αισθητό της εκείνο κομμάτι μας μέσα, έρχεται λοιπόν να ντυθεί με ένα πέπλο, θα λέγαμε, ενοχής, με ένα πέπλο κατάκρισης, όπως έχει δημιουργηθεί από τις διάφορες, θα λέγαμε, θρησκείες, με σκοπό, είπαμε πάλι, να φοβήσει τον άνθρωπο να μην καταχραστεί αυτό το εργαλείο το οποίο έχει φτιαχτεί για να αναπαράξει, θα λέγαμε, την ανθρωπότητα στο μέλλον. Λίγο-λίγο ο άνθρωπος με τη συνειδητότητα την οποία έχει αρχίζει και, όπως ήταν φυσικό, θέλει να καταλάβει βαθύτερα τις έννοιες αυτές της του γάμου, της παντριάς, των ενεργειών. Και έτσι λοιπόν φτάνει σε εκείνο το σημείο που είμαστε εμείς σήμερα και άλλοι άνθρωποι θα λέγαμε πιο πριν, αλλά γενικά για τη μάζα, να εξαπλώνεται η γνώση εκείνη για να μπορεί να καταλάβει σε όλα τα επίπεδα αυτό το απλό συνηθισμένο πλέον ιδονικό τρόπο που απλά χρησιμοποιούμε τώρα την λέξη γάμος, έρωτας, σεξ. Έφτασε η ώρα λοιπόν, φίλοι μου, να φύγει η κατάκριση, γιατί όπου έρχεται η γνώση και κοιτάξουμε πραγματικά, φεύγει όλο το συναισθηματικό εκείνο πεδίο και καταλήγει να βλέπουμε λογικά και σαν μηχανισμό το τι συμβαίνει, πώς εξελίσσεται η ενέργεια στο δικό μας φυσικό κόσμο, στο 3D, αλλά και μέσα στην ψυχολογία μας. Και αυτό θα πιάσουμε τώρα τις περισσότερες φορές. Όταν λοιπόν ο άνθρωπος γεννήθηκε και γεννιέται αυτές τις γενιές, μέσα του έχει αυτή την κατάκριση, θα λέγαμε, και την ενοχή από τις θρησκείες οι οποίες έχει έρθει, πεπιθήσεις από την κοινωνία, από την οικογένεια, έχουν εισβάλει μέσα στη σεξουαλική, θα λέγαμε, κατάσταση του ανθρώπου. Και επειδή όταν πιέζουμε κάτι, φίλοι μου, συμβαίνει σαν το ελαττήριο να αρχίζει να φέρνει αντίσταση κάθε φορά μέσα στον εαυτό μας, όταν πιέζουμε τα ένστικτά μας, όταν πιέζουμε τις ανάγκες μας, όσο και θέλουμε να το παίξουμε πολιτισμένοι, έρχεται εκείνη η ώρα που ο πολιτισμός μας θα γίνει φαινομενικός, επειδή πιέζουμε τις ανάγκες μας και ήδη οι ανάγκες θα μας κάνουν να φερόμαστε σαν ζώα. Στη σημερινή λοιπόν εποχή, από την πολλή πίεση των αναγκών, από την πολλή κατάκριση λοιπόν, έρχεται εκείνη η ώρα πλέον να χυθούν έξω όλα αυτά τα καταπιεσμένα συναισθηματικά πράγματα που είχε η ανθρωπότητα τόσες αρκώσεις, με σκοπό τώρα να έρχεται με μεγαλύτερη ένταση, χωρίς καν τη συνείδηση, με μηχανικότητα, ώστε να εκπέμψουμε πάλι σαν άνθρωποι την έννοια της παντριάς, του γάμου, της σύνθεσης, μέσα από αυτές τις τρεις πρωταρχικές δυνάμεις που σας είπα. Τι συμβαίνει τώρα στην πραγματικότητα? Όταν ο άνθρωπος λοιπόν ξεκινάει και καταλαβαίνει την έννοια του γάμου, που σημαίνει λοιπόν ένωση, αρχίζει λοιπόν και νιώθει μέσα του ότι ο γάμος στην πραγματικότητα συμβαίνει, όπως σας είπα, κοσμικά, κοινωνικά, συμβαίνει και ψυχολογικά. Η έννοια της διδασκαλίας του γάμου, της ένωσης, έχει ξεκινήσει, φίλοι μου, από εκείνη την πεποίθηση ή την ιδέα
να μπορούμε να παντρέψουμε μέσα μας τις ενέργειες του ασθενικού και του θηλυκού. Έχει έρθει από εκείνη την ιδέα, για αυτούς που έχουν μοιηθεί στα ανώτερα επίπεδα, να παντρέψουμε τις ενέργειες της ανθρώπινης ψυχής μας, αυτής της άρκωσης, με τη συμπατική αιώνια, θα λέγαμε, ψυχής μας, της διαστημικής. Έχει έρθει η ώρα να καταλάβουμε πως ο γάμος, ο οποίος έχει βγει στις διδασκαλίες, οι οποίες μετά γίναν θρησκείες, και οι άνθρωποι δεν καταλαβαίνανε να τις αποκωδικοποιήσουν και έτσι καταχραστήκαν τις πληροφορίες, έχει έρθει εκείνη η ώρα ότι για αυτούς τους ανθρώπους που ακολουθούν συγκεκριμένο δρόμο για να μπορούν να πτύξουν μέσα τους και να ενώσουν όλα τα επίπεδα του είναι τους, όλα τα επίπεδα του εαυτού τους, συνειδητό και ασυνείδητο, ανώτερο και κατώτερο, προσωπικότητα και ανώτερο εαυτό μας, κατώτερη ψυχή, ανώτερη ψυχή, κατώτερο νου, ανώτερο νου, οτιδήποτε ξέρετε δηλαδή, έρχεται η ώρα λοιπόν τι να κάνουμε, να τα παντρέψουμε αυτά μέσα μας για να ομοιοκραδαστούν στη συχνότητα και επομένως να λειτουργούμε σαν ένα στην ολότητά μας. Ο εσωτερικός γάμος λοιπόν, φίλοι μου, γίνεται όταν εμείς παντρέψουμε όλη, θα λέγαμε, την ψυχική ενέργεια της εσάρκωσης αυτής, της προσωρινής, μαζί με τη διαστημική ενέργεια, και έτσι λοιπόν μέσα από εκεί αρχίζουμε και κατεβάζουμε πληροφορίες από το παρελθόν μας, να θυμηθούμε. Σε άλλο επίπεδο, ο γάμος γίνεται όταν εμείς μπορούμε σε αυτή την εσάρκωση να μπορούμε μέσα μας να παντρέψουμε εκείνες τις ενέργειες με το ανώτερο κομμάτι μας και την προσωπικότητα. Σε άλλο επίπεδο πιο χαμηλό, έρχεται η έννοια του γάμου όταν εμείς μπορούμε μέσα μας να παντρέψουμε τις δυνάμεις της ασθενικής μας όψης και της θηλυκής μας όψης. Έτσι λοιπόν, φίλοι μου, μόλις καταλαβαίνουμε ψυχολογικά ότι συμβαίνει αυτό, καταλαβαίνουμε ότι κάθε γάμος είναι στην πραγματικότητα το συμπλήρωμα των αντιθέτων. Το συμπλήρωμα των αντιθέτων, εσωτερικά και εξωτερικά. Γιατί μόνο με το συμπλήρωμα των αντιθέτων δημιουργούμε προϊόν, είτε θέλουμε να το φέρουμε εσωτερικά, είτε θέλουμε να το φέρουμε εξωτερικά. Έτσι λοιπόν και σαν αντανάκλαση οι διδασκαλίες χρησιμοποίησαν αυτή την έννοια του γάμου, της ιδέας της ένωσης όλων των κομματιών μας με την έννοια του καθρέφτη. Του καθρέφτη αυτού, του πλησίον, το κούμπομα, όπως φαίνεται στον άντρα και στη γυναίκα. Και μια του γάμου δηλαδή να μας βοηθήσει, θα λέγαμε η αντίθετη πολικότητα, να έρθει να μας συμπληρώσει με την έννοια να μας βοηθήσει να ανακλάσουμε όλη την εσωτερική ψυχολογία με την εξωτερική. Όπως άλλωστε ξέρετε οι περισσότεροι από εσάς, ότι όλη η ψυχολογία μας εσωτερική αντανακλάται με όλους τους ανθρώπους που έχουμε σχέσεις. Άρα στην πραγματικότητα τι κάνουμε, σεξουαλιζόμαστε θα λέγαμε όλοι σε πολλά επίπεδα, όχι μόνο στο φυσικό σώμα μας, αλλά και στο συναισθηματικό μας σώμα και στο διανοητικό μας σώμα. Θέλω να καταλάβετε ότι σπέρνουμε στην πραγματικότητα, όπως εγώ κάνω τώρα, ιδέες και σας αφήνω έγκυες ή έγκυους όλους από το σπέρμα των ιδεών μου και εσείς μέσα τι κάνετε, οι διεκτικοί και εκεί που είναι γόνιμοι, και αυτοί που είναι έτοιμοι, τι κάνουν, έρχεται το σπέρμα και γονιμοποιείται μέσα τους. Και έτσι το προϊόν είναι αυτή η αφύπνιση η οποία μπορείτε να συλλάβετε. Συναισθηματικά τι κάνουμε πάλι, ακριβώς το ίδιο πράγμα. Σπέρνουμε στον άλλον εκείνες συγκεκριμένες δονήσεις που ο άλλος είναι ενδεκτικός, αρχίζει να λαμβάνει και έρχεται σε εκείνη την αίσθηση να μπορεί να αρχίσει μια ενσυναίσθηση πραγματικοτήτων των δύο δονήσεων που λέμε συναισθήματα. Και φυσικά στο φυσικό επίπεδο η έννοια του γάμου δεν είναι τίποτα άλλο παρά να συμπληρωθούν αυτά τα δύο σώματα, να κλείσει το κύκλωμα και να κουμπώσουν μεταξύ τους. Βλέπετε πάντοτε λοιπόν ότι χρησιμοποιούμε την έννοια του γάμου σαν ένωση. Όμως εδώ στην κοινωνία, στην πραγματικότητα, βλέπετε όταν λέμε τον άλλον γάμος, γαμίση, γαμίσια, στην πραγματικότητα όταν το ακούμε το βλέπουμε σαν μια βρισιά. Όταν λέμε στον άλλον άντε γαμίσου, στην πραγματικότητα σημαίνει πήγαινε ενώσου, γιατί ίσως χρειάζεσαι ένωση με το εσωτερικό σου κομμάτι, γιατί τώρα είσαι ελαττωμένος. Και κάθε φορά αυτό μπορεί να γίνει μια ευχή, πραγματική συνειδητή, χωρίς κοροϊδία, όταν λες τον άλλον πήγαινε ενώσου, γιατί φίλε είσαι αποκομμένος. Πήγαινε ενώσου, γιατί είσαι αποκομμένος. Όμως τώρα όταν λέμε στον άλλον άντε γαμίσου ή θα σε γαμίσω, στην πραγματικότητα χρησιμοποιούμε αυτή τη λέξη γιατί χρησιμοποιούμε εμείς το σεξ σαν κάτι κυριαρχικό. Και όχι σαν την πραγματική του έννοια που δεν είναι τίποτα άλλο παρά η αναγνώριση.
παρά η ένωση. Και τι θέλω να πω με αυτό. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι εμείς οι άνθρωποι σεξουαλιζόμαστε στα πιο πολλά επίπεδα. Στην πραγματικότητα η κοινωνία μας είναι τελείως σεξουαλική. Με την έννοια που σας είπα. Και επειδή η σεξουαλικότητα αυτή που υπάρχει παίζει και στο ψυχισμό μας, όπως και ο Φρόιντ καλά το κατάλαβε, μπορούμε να δούμε την σεξουαλικότητα της ανθρωπότητας για να καταλάβουμε τον ψυχισμό της πραγματικότητας. Στο σεμινάριο που κάναμε εδώ στη Διάλεξη έδωσα ένα παράδειγμα με την έννοια του προφυλακτικού. Βλέπετε πώς οι άνθρωποι όταν ξεκινάνε να κάνουν με τον άλλον σεξ χρησιμοποιούν το προφυλακτικό με την έννοια ότι δεν σε ξέρω, δεν σε εμπιστεύομαι. Δεν ενώνομαι με εσένα ολικά γιατί φοβάμαι μπορεί να έχεις μικρόβια και να μου τα μεταδώσεις. Έτσι λοιπόν φίλοι μου δεν φοράνε μόνο προφυλακτικό στο σώμα. Αυτό το πλαστικό το οποίο έχουν εφεύρει για να κρατάνε σε απόσταση τις ενέργειες και να κρατάνε αυτή τη δόνηση της ηλεκτρικής ενέργειας μονωμένη. Αλλά χρησιμοποιούν προφυλακτικό και στο συναισθηματικό τους επίπεδο. Αν μπορούσατε να δείτε τους ανθρώπους, φοράνε προφυλακτικά και στο συναισθηματικό τους επίπεδο. Και αν μπορούσατε να δείτε πιο καθαρά τους ανθρώπους, θα βλέπω ότι φοράνε προφυλακτικά και στο διανοητικό τους επίπεδο. Και τι σημαίνει φοράω προφυλακτικό, προφυλάσσομαι από σένα. Γιατί ξέρω ότι είσαι τρελός, ψυχικά ανάπηρος. Και ξέρεις εσύ ότι είμαι εγώ τρελός, ψυχικά ανάπηρος. Και ζούμε σε έναν κόσμο τρελών, ψυχικά ανάπηρων. Και δεν θέλουμε ένας να μεταδώσει την ασθένεια στον άλλον. Οπότε τι κάνουμε, δεν γαμιόμαστε πραγματικά. Δεν ενωνόμαστε πραγματικά. Δεν ενωνόμαστε ολικά. Και ο γάμος έχει φτάσει λοιπόν, η έννοια του γάμου, της ένωσης, έχει φτάσει να είναι ένα φοβικό πράγμα. Γιατί δεν θέλουμε στην πραγματικότητα να πάρουμε τον άλλον μέσα του, ενώ αυτή είναι η ουσία του γάμου. Να πάρουμε τον άλλον μέσα μας, γιατί ο άλλος μας επηρεάζει και εμείς τον επηρεάζουμε. Και πρέπει να ξέρουμε από ποιον θα επηρεαστούμε. Τι θέλω να πω με αυτό, με την επιρροή. Μέσα στο σπέρμα, όπως σας έχω πει, και μέσα σε αυτή την συγκεκριμένη ενέργεια του μυελού, η ενέργεια όταν έρχεται σε εμάς παίρνει διάφορες μορφές. Διάφορες μορφές σε ορισμένες δονήσεις, σε ορισμένες οκτάβες. Σας είπα ότι άλλα πράγματα γίνονται νύχια, άλλα γίνονται υδρότας, άλλο γίνεται αίμα και άλλο γίνεται μεδούλη. Βλέπετε, κάθε φορά όλα αυτά τα πράγματα που σας είπα, που μπορεί να είναι και άλλα μαζί, τα ρευστά που έχουμε, βλέπετε κάθε φορά κάθε ένα, θα λέγαμε, επίπεδο έχει συγκεκριμένη ενέργεια. Φανταστείτε πόσο ζωτική ενέργεια έχει το αίμα, που είναι από τα ίδια συστατικά που παίρνουμε, αλλά χρειάζεται να γίνει μια ζύμωση μέσα μας για να φτάσει από υδρότας, από τις διάφορες ρευστά εδώ πέρα, μίξεις και τα υπόλοιπα που έχουμε, να γίνει αίμα. Και μετά το αίμα, με συγκεκριμένη ποιότητα, γίνεται το μεδούλι μας, μέσα μας. Αυτά που είναι μέσα στο οστό. Γι' αυτό και προφυλάσσεται το κάθε τι τόσο καλά. Όσο πιο γερό είναι κάτι, τόσο πολύ το προφυλάσσει η φύση, γιατί είναι πολύτιμο. Έτσι λοιπόν, φίλοι μου, βλέπετε ότι μέσα στο μυελό μας υπάρχει όλο αυτό το πράγμα που λέμε έτσι στη σπονδυλική μας στήλη. Και με την έννοια της σπονδυλική μας στήλη, θέλω να καταλάβετε από τη σπονδύ. Η στήλη της σπονδύς, που η σπονδύ ήταν πάντα όταν χύναμε, θα λέγαμε, το κρασί στο έδαφος, για να γονιμοποιηθεί, θα λέγαμε, με τις ενέργειες τις οποίες είχαμε επικαλεστεί. Άρα λοιπόν φαίνεται ότι η σπονδυλική μας στήλη είναι εκείνο το κρασί, θα λέγαμε, το κράμα, η ενέργεια, το φως, που ρίχνουμε εμείς μέσα στο μυελό μας, την οπτιαίο σπονδυλική στήλη, για να μπορούμε εμείς τι, να φέρουμε σε ενεργοποίηση όλα τα συμπαθητικά μας όργανα και όλα τα νεύρα και όλα τα υπόλοιπα πράγματα τα οποία καταλήγουν να μπορούμε τι να κάνουμε μέσα από αυτό το πράγμα να δημιουργήσουμε, θα λέγαμε, το προϊόν, το παιδί. Όταν λοιπόν ξέρουμε ότι στις εσωτερικές διδασκαλίες η έννοια των κρυστάλλων έρχεται με την έννοια του αλατιού και η έννοια του σπέρματος πολλές φορές λένε το αλάτι, όπως έλεγε, θα λέγαμε, στις δασκαλίες, ο Χριστός, το φως μέσα μας, ότι να μην χύνεται το αλάτι. Ειδικά σε μερικά Ευαγγέλια, μου φαίνεται, στο Θωμά, λέει συγκεκριμένα σε ένα απόγνωφο Ευαγγέλιο για το αλάτι και σημαίνει ποιο, το πραγματικό άλλο, ας πούμε, σε κρυσταλλική μορφή μέσα μας. Γιατί? Γιατί οι κρύσταλλοι λαμβάνουν ενέργεια και κρατάνε ενέργεια. Και όπως έχουμε τις κρυσταλλικές δομές μέσα στα εσωτερικά πεδία, θα λέγαμε, του εγκεφάλου που συλλαμβάνουν την ενέργεια. Όπως έχουμε στη θάλασσα το αλάτι που συλλαμβάνει την ενέργεια και ξέρουμε ότι όλες οι ενέργειες από όλα τα άστρα έρχονται μέσα στο κρυστάλλο και διοχετεύονται εδώ πέρα στη γη και γι' αυτό έχουμε κρυσταλλικές στην πραγματικότητα μορφές για να συγκρατούν την ενέργεια. Έτσι λοιπόν οι κρύσταλλοι συντηρούν διάφορες πληροφορίες.
διάφορα φώτα, θα λέγαμε, ενεργειακά, κοσμικά. Η μέγιστη πληροφορία έρχεται μέσα από τους κρυστάλλους. Και η κρυσταλλική δομή μας, θα λέγαμε, όταν διαπερνάτε μέσα από ένα άνθρωπο σε έναν άλλον, αυτός ο ομοιοκραδασμός, επειδή έχει μνήμη, στην πραγματικότητα αλλάζουμε μνήμες όταν εμείς σεξουαλιζόμαστε. Αλλάζουμε μνήμες ο ένας με τον άλλον. Στην πραγματικότητα δεν αλλάζουμε μόνο τα υγρά μας, στην πραγματικότητα αλλάζουμε πληροφορίες και συνθέτουμε ιδέες και συνθέτουμε πάρα πολλά πράγματα όταν εμείς οι άνθρωποι κάνουμε σεξ, γιατί είναι η μέγιστη ανταλλαγή. Αυτή η μέγιστη ανταλλαγή, λοιπόν, φανταστείτε μέσα στο ψυχικό μας θέμα, όταν ενώνονται δύο άνθρωποι στο ψυχικό θέμα, τότε αυτοί οι κρίσταλοι τι λέμε ότι κάνουν, ανταλλάζουν πληροφορίες και ένας μαθαίνει σαν να κάνει download τις πληροφορίες του άλλου μέσα του, στο δικό του κόσμο. Και έτσι ο ένας μαθαίνει από τον άλλον μέσω από αυτής της πράξης που λέμε σεξουαλικότητα. Θέλω να καταλάβετε πόσα επίπεδα, λοιπόν, υπάρχουν του σεξ την ώρα που ονομάστε. Όσο πιο έχουμε εμβαθύνει στην ευαισθησία μέσα μας, τόσο όταν εμείς σεξουαλιζόμαστε με έναν άνθρωπο άλλο και κάνουμε τον γάμο, όχι τον ιερό μέσα μας, αλλά τον ιερό απ' έξω, τότε στην πραγματικότητα συμβαίνει να ανταλλάσσουμε, λοιπόν, πληροφορίες. Στην πραγματικότητα, λοιπόν, η μέγιστη πληροφορία, όταν με τον άλλον κρυσταλώσουμε, λοιπόν, έρθουμε σε κατάσταση, λοιπόν, να αγιωθούμε ακόμα και στο σώμα. Όμως οι άνθρωποι τι κάνουν, ξεκινάνε από το σώμα. Οι άνθρωποι, καθότι είναι ληστές, ξεκινάνε από το σώμα. Ας πάρουμε, λοιπόν, τι λέγανε οι χριστιανοί. Λέγανε ότι μετά το γάμο να κάνετε σεξ. Έτσι λέγανε οι παπάδες. Αλλά τι εννοούσαν τώρα. Καταλαβαίνετε τι εννοούσαν. Αυτό που σας λέω εγώ εννοούσαν. Λέγανε, γιατί και ήδη δεν το ξέρανε βέβαια αυτό, ότι μετά την ένωση, μετά αφού έχεις γνωρίσει τον άλλο, μετά αφού ξέρεις ο άλλος ποιος είναι, μετά αφού έχεις μπει μέσα του και φτάσεις εκείνη την ώρα να μπορείς με τον άλλο να τον έχεις καταλάβει σαν άνθρωπο, να τον έχεις καταλάβει σαν συνέστημα, να τον έχεις καταλάβει σε όλα τα επίπεδα, να θυμάσαι ποιος είναι, να ξέρεις ποιος είναι, τότε επιτρέπεται να κάνεις, τα λέγαμε σεξ, με την έννοια ότι τρώτε γύρωσε την ενέργεια, κούμπωσε την ενέργεια, αντάλλαξε την ενέργεια και στη φυσικότητα. Θα σας ρώταγα σας, αν κάποιος ξέρετε ότι είναι ψυχοπαθής εγκληματίας, θα κάνετε σεξ μαζί του? Όχι. Όμως λέτε, μα σταμάτησε, δεν τον γνώρισα. Αν κάποιος ξέρετε ότι είναι οτιδήποτε, έχει μικρόβια, θα κάνετε σεξ μαζί του? Όχι. Αλλά λέτε, σταμάτησε, δεν τον γνώρισα. Όλα τα πράγματα τι κάνετε, λοιπόν, και κάνουμε, φίλοι μου, ότι λέμε, αχ, δεν τον γνώρισα. Δεν γνώρισες, λέει. Δεν ήξερες, δεν ρώταγες. Ε? Αυτό σημαίνει στην πραγματικότητα. Πρέπει να μάθουμε τι σημαίνει η σεξουαλικότητα, τι σημαίνει ο γάμος. Τότε μπορούμε να ανταλλάξουμε πραγματικά τις ψυχές μας, γιατί οι ψυχές μας είναι κάρμα. Και όταν λένε, λοιπόν, δύο άνθρωποι ότι στην πραγματικότητα παντρεύονται, είναι ότι μοιράζονται το κάρμα. Γιατί? Γιατί πραγματικά παίρνει ο ένας τις μνήμες του άλλου. Και έτσι καλούνται αυτοί οι δύο να συνεργαστούν για να μπορούν να θεραπεύσουν ο ένας τον άλλον μέσα τους. Οι άνθρωποι όμως νιώθουν τώρα τόσο άρρωστοι που δεν μπορούν τη δική τους θεραπεία να κάνουν. Είναι δυνατόν να πάρουν και του άλλου τη θεραπεία μέσα τους. Έτσι, λοιπόν, αυτή η άρρωστη γενιά που έχουμε έρθει εδώ πέρα της ανθρωπότητας, είναι φυσικό να μην μπορεί να σεξουαλιστεί σωστά. Και έχει ρίξει, θα λέγαμε, όλη αυτή την ένωση, τη γνωριμία, την ενθύμηση, τη συνεργασία, την προσευχή, την αναβάθμιση σε εκείνο το επίπεδο να είναι μια ομή ευχαρίστηση μέσα από τη βία. Και τώρα θα πιάσουμε το κομμάτι του βιασμού, του σεξ. Για να δούμε, λοιπόν, οι άνθρωποι. Αν εμείς βιάζουμε τη μέγιστη απόλαυσή μας, είναι φυσικό στη ζωή μας να είμαστε ευτυχισμένοι χωρίς βία? Αν εμείς βιάζουμε τη μέγιστη απόλαυση και κοιτάμε συνεχόμενα να φέρουμε τον εαυτό μας στην αισθηκτόδη εκείνη κατάσταση την οποία πρέπει να φτάσουμε στον οργασμό για να μπορούμε να πούμε ότι ναι, εκείνη την ώρα κάνω αυτό που μου είπε η φύση. Μέσα μας οι περισσότεροι άνθρωποι νομίζουμε ότι εκείνη την ώρα που φτάνουμε στον εργασμό είναι κορύφωση, γιατί είναι η καλύτερη μας ευχαρίστηση. Αυτό είναι ένα ψέμα, φίλοι μου. Φτάνουμε στον εργασμό γιατί δεν μπορούμε να κρατάμε άλλο αυτή την ενέργεια που δεν ξέρουμε να χειριστούμε. Και έτσι, λοιπόν, η φύση μας έχει κάνει ότι εσείς που δεν μπορείτε να κρατήσετε την ενέργεια, απελευθερώστε την. Γιατί μέσα από αυτή την ενέργεια μπορεί να γεννηθεί ένα παιδί. Ή πετάχτε την. Όμως όλη η πραγματικότητα της ανακούφισης που νιώθουμε στον οργασμό είναι επειδή συγκεντρώνουμε τόσο πολύ ενέργεια μέσα μας, συσσωρεύουμε ενέργεια,
γιατί λειτουργούν συγκεκριμένες ανώτερες πτυχές, θα λέγαμε, της ευαισθησίας μας, της ένωσής μας, και έτσι έρχεται εκείνη την ώρα να μην μπορούμε αυτή την ενέργεια να την κρατήσουμε άλλο. Και με αυτή την αγωνία λοιπόν τι κάνουμε, βιάζουμε τον εαυτό μας όλο και περισσότερο να έρθει στην κατάσταση να μπορεί να έρθει σε αυτούς τους λεγόμενους σπασμούς που έρχονται από την παράλυση, θα λέγαμε, όλων αυτών των νευρικών ρευμάτων που διαπερνάνε το σώμα μας. Στην πραγματικότητα φτάνουμε τον εαυτό μας να έρθει σε εκείνη τη στιγμή, σε εκείνο τον οργασμό, θα λέγαμε, για να μπορούμε να βγει από μέσα μας όλη αυτή η ενέργεια, η συσσόρευση που έχουμε. Αν όμως εμείς μάθουμε να αφαιρέσουμε τη βία από το σεξ, αν όμως εμείς μάθουμε την μετατροπή της ενέργειας, πώς μπορούμε να αυτή τη συσσόρευση που μπορούν δύο άτομα μαζί να συμπληρωμένα να κάνουν, φανταστείτε πόσο δύναμη θα έχουμε σαν αυτή τη μονάδα από δύο άτομα να τη χρησιμοποιήσουμε υπέρ μας, να τη χρησιμοποιήσουμε για ενθύμηση, να τη χρησιμοποιήσουμε για θεραπεία, να τη χρησιμοποιήσουμε για αναβάθμιση. Είναι σημαντικό να καταλάβουμε ότι το εργαλείο του σεξ από παλιά ζουμιμένου ήταν το μέγιστο εργαλείο, γιατί μέσα από αυτό μπορούν ακόμα να χρησιμοποιήσουν την υψηλότερη, θα λέγαμε, κατάσταση της ενέργειας, της δημιουργικής ενέργειας, της σεξουαλικής ενέργειας που υπάρχει από τα βάθη του σύμπαντος και γεννάει το σύμπαν μέχρι μέσα μας που γεννάει τον ψυχισμό μας και έξω μας που γεννάει τη μορφή. Αν αυτή η σεξουαλική ενέργεια λοιπόν εμπεριέχεται και μάθουμε τον τρόπο πώς εμείς να μπορέσουμε να την δημιουργούμε κατά βούληση, τότε μέσα μας μπορούμε να κάνουμε θαύματα όσον αφορά την αναβάθμισή μας. Τότε εμείς θα μπορούμε προσευχόμενοι ανάμεσα από εκείνη την ενέργεια να μπορούμε να καταλάβουμε τον ψυχισμό μας. Τότε εμείς θα μπορούμε με θέληση μέσα από αυτή την ενέργεια να μπορούμε να θυμηθούμε ποιοι είμαστε. Τότε με αυτή την ενέργεια της αναβάθμισης, της εκλέπτυσης, της που σημαίνει, όπως σας είπα στο προηγούμενο σεμινάριο, της ρευστότητας, της διανοητικής που έχουμε να αλλάζουμε επίπεδα, μπορούμε να νικήσουμε το ένστικτο και να δουλέψουμε όλη αυτή την ενέργεια όχι για να τη σπαταλήσουμε, όχι για να τεκνοποιήσουμε, αλλά για να τεκνοποιήσουμε μέσα μας, για να ενωθούμε μέσα μας, για να ανεβάσουμε μέσα μας, για να ενωθούμε και έξω μας, για να αγαπήσουμε έξω μας, για να αγαπήσουμε και μέσα μας, για να ενωθούμε με το σύμπαν, για να αγαπήσουμε το σύμπαν, για να γνωρίσουμε τον εαυτό μας, για να μπορούμε να υπερπηδήσουμε, θα λέγαμε, όλη την αισθηκτόδη φύση μας, που έχει γίνει, θα λέγαμε, ένα όριο επανάληψης της ειδονής οδύνης, της χαράς και του πόνου. Βλέπετε πάντοτε σε αυτή την κατάσταση στο κατώτερο επίπεδο, αλλά και στα ανώτερα, στο κατώτερο επίπεδο το καταλαβαίνουμε, όλα τα αντίθετα ενώνονται στα άκρα, γιατί συμπληρώνονται. Βλέπετε τους ανθρώπους να δεν μπορούν αυτή την ενέργεια να την αναβαθμίσουν, καταντούν μέσα από την ειδονή να θέλουν και άλλο και άλλο και άλλο, μέχρι που άλλη όψη της ειδονής είναι ο πόνος. Εκεί ξεκινάνε τα σαδομαζοχιστικά πράγματα και η βία της σεξουαλικής μας ενέργειας. Βιάζουμε τον εαυτό μας με τον αυνανισμό. Βάζουμε τον εαυτό μας σε κατάσταση να μπορεί να δημιουργεί πράγματα χωρίς την πραγματικότητα να υφίσταται η κατάλληλη κατάσταση για να μπορούν να δουλέψουν όλες οι ευφυΐες, θα λέγαμε, μέσα μας. Με την κατάσταση, θα λέγαμε, του αυνανισμού που έχουμε ξαναμιλήσει πάλι, με την κατάσταση του διανοητισμού λοιπόν στην πραγματικότητα, κάθε άνθρωπος, αν και σεξουαλίζεται με τον άλλο άνθρωπο, στην πραγματικότητα είναι μόνος του. Παρατηρήστε τον εαυτό σας, παρατηρήστε τον άνθρωπό σας. Κάθε φορά που μπαίνει στην ειδονή, κλείνει τα μάτια και τραβιέται μόνος του. Ειδονίζεται μόνος του. Μπορεί να υπάρχει εκεί, αλλά σας χρησιμοποιεί σαν εργαλείο για να μπει στην ειδονή μόνος του, στον εαυτό του, αντί να μπορεί να μπει σε εσάς. Όπως κάνει με το σώμα, όταν μπαίνουμε μέσα και διεισδύουμε στον άλλον, έτσι να διεισδύσουμε, να κάνουμε download, σας είπα, τις πληροφορίες του, να τον γνωρίσουμε. Γιατί είναι το μέγιστο εργαλείο γνωριμίας μας. Όλη η σεξουαλικότητα σε όλα τα επίπεδα του ενός με του άλλου. Όμως στην πραγματικότητα εμείς αντί να γνωρίσουμε, θα λέγαμε, τον άλλον, πάλι μπαίνουμε μέσα μας, μέσω αυτή της γοητείας, της ειδονής, της οδύνης και του διανοητισμού που προβάλλει αντί να μαθαίνει. Όταν εμείς έχουμε μάθει σαν άνθρωποι να προβάλλουμε τον εαυτό μας, να προβάλλουμε την ειδονή μας στον άλλον, δεν μαθαίνουμε τον άλλον, αλλά το χρησιμοποιούμε για να πάρουμε εμείς την ευχαρίστηση. Όταν μάθουμε εμείς όμως, μέσω από αυτή την πράξη πραγματικά να γνωρίζουμε τον άλλον και μπαίνουμε στο εμείς, είναι σαν να ανεβάζουμε λοιπόν, φίλοι μου, την κουνταλίνη. Γιατί μπορούμε μέσα από αυτή την ένωση, χωρίς βία,
Να κάτσουμε λοιπόν και να ενωθούμε με τον άλλο. Και να μπορούμε να δούμε μέσα από τον άλλο, τον ίδιο μας τον εαυτό στην πραγματικότητα. Να γνωρίζουμε με τη συνεργασία του συμπληρώματός μας, του έτερο ίμιση κατά της πολικότητας που ζούμε, πώς να κουμπώσουμε μέσα μας τον εαυτό μας για να είμαστε ολόκληροι. Και εφόσον μας βοηθάει και στην ατομική μας ανάπτυξη, μας βοηθάει άρα και σαν μονάδα με το ζευγάρι μας. Γιατί ένα κουμπωμένο συνδυσιακά ζευγάρι, τι κάνει, λειτουργεί σαν μονάδα. Και αφού λειτουργεί σαν μονάδα, θα είναι πιο ισχυρός ο ένας και πιο ισχυρός ο άλλος, γιατί χρησιμοποιεί την ένωση, το εμείς. Ισχύς εν την ενώση. Ισχύς εν την ενώση. Ισχύς εν την ενώση. Πού είδατε ισχύς εν την ενώση? Βλέπετε λοιπόν, φίλοι μου, όταν εμείς καταχραζόμαστε λοιπόν εκείνα τα πράγματα λόγω άγνοιας, έρχεται η ώρα που η άγνοια θα φέρει τον πόνο. Για να μας φέρει πάλι σε εκείνη την κατάσταση να καταλάβουμε το τι στην πραγματικότητα είναι το εργαλείο. Αυτό που λέμε η σεξουαλικότητα. Αυτό που λέμε ο γάμος. Και τότε φτάνουμε σε εκείνο το σημείο να καταλάβουμε όλες αυτές τις γραφές ότι εννοούσαν άλλα όταν έλεγε «Και τώρα ο γαμπρός μπορεί να φιλήσει την ύφη». Γιατί τώρα όταν παντρεύεσαι πραγματικά, όταν κάνεις μέσα το γάμο τον ιερό, τότε πραγματικά εκείνη την ώρα μπορούν να φιληθούν, γιατί πριν δεν αγαπιόντουσαν. Σας είπα, αγαπάω σημαίνει γνωρίζω. Δεν είναι δυνατόν τον άλλον να τον έχεις αγαπήσει. Γι' αυτό το φιλί στην πραγματικότητα, επειδή περιέχει μέσα στο σάλιο, που είναι και αυτό ένα κομμάτι ενέργειας που κρατάει μέσα μας τις φυσικές ιδιότητες, γι' αυτό και σε πολλές τηλετουργίες το σάλιο είναι σαν μετάδοση ορισμένων ψυχικών ενεργειών, γι' αυτό και το φιλί κανονίζει πάντοτε και γνωρίζετε γονιδιακά αν ο άλλος σας κάνει. Γνωρίζετε γονιδιακά και στα εσωτερικά πράγματα αν με τον άλλον από το φιλί νιώθετε τον έρωτα. Και για θυμηθείτε τον εαυτό σας λοιπόν, όπως σας λέω εγώ, μέσα από αυτή την κάψη και τη φωτιά που νιώθαμε όταν ήμασταν νέοι. Βλέπετε τότε όταν ήμασταν νέοι, η φωτιά μέσα μας ζούσε και αυτή η φωτιά ερχόταν και έκαιγε τα πάντα. Τι έκαιγε στην πραγματικότητα? Τους εγωισμούς μας. Μέσα μας όλα αυτά τα πράγματα, τα δαιμόνια που είχαμε αποκοπείς, ερχόταν η φωτιά για να τα κάψει, να τα λιώσει, για να μπορέσουμε τη φωτιά, τι να κάνουμε, να τα μετασχηματίζουμε ξανά όπως θέλουμε εμείς. Αυτό που κάνει η γη, αυτό που κάνει το κέντρο μας, αυτό που κάνει η γη με τον πυρήνα της. Όλα αυτά όμως στον πυρήνα και καίγονται, λιώνουν οι μορφές για να ξανασχηματιστούν διαφορετικά. Και αυτό γίνεται ανακύκλωση. Έτσι ακριβώς γίνεται και εμάς. Αλλά αναλογιστείτε, έχουν οι άνθρωποι τη φωτιά που είχαν νέοι? Παγωμένοι ανθρώποι κάνουν σεξ. Βίο. Παγωμένοι ανθρώποι κάνουν βίο σεξ. Παγωμένοι ανθρώποι κάνουν βίο σεξ. Πτώματα, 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 πτώματα που λένε ότι συνεσιάζονται με προφυλακτικά ή χωρίς. Μέσω της βίας. Όλοι λοιπόν εσωτερικά τι έχουμε? Προφυλάξεις, προφυλάξεις, προφυλάξεις. Γιατί είμαστε μέσα σε αρρώστιες. Σε αρρώστιες, σε αρρώστιες. Και είμαστε σε μια κατάσταση καραντίνας όλοι μας. Μην τυχόν ο ένας κολλήσει από τον άλλον. Πού είναι λοιπόν οι ήρωες, θα λέει, αυτοί που θέλουν να γνωρίσουν τον εαυτό τους ακόμα και σε αυτή την περίοδο και πάνε να αγαπήσουν πραγματικά? Πού είναι αυτοί που θέλουν να νιώσουν τον έρωτα, τον μαγνητισμό, να τους περνικάει τις προφυλάξεις και να πείξεις κάτι, εμπιστεύομαι, αλλά με ποια έννοια της εμπιστοσύνης? Τι σημαίνει εμπιστοσύνη? Με την εμπιστοσύνη του συγχρονισμού. Με την εμπιστοσύνη όχι στον άλλον, όχι σε μένα, αλλά στο συγχρονισμό. Ότι από τη στιγμή που κάτι υπάρχει, το εμπιστεύομαι. Δεν ξέρω τι θα κάνεις. Εμπιστεύομαι την ελεύθερη βούλησή σου. Εμπιστεύομαι την ελεύθερη βούλησή μου. Εμπιστεύομαι την ένωση. Μέχρι εκεί που είναι. Μέχρι εκεί που πάει. Μέχρι εκεί που νιώθουμε και δύο καλά. Εμπιστεύομαι τη συνεργασία. Κάθε συνεργασία είναι ιερή. Και μόλις καταλάβουμε ότι εμείς μπαίνουμε σε εκείνη την κατάσταση σωστή σεξουαλικότητα και βρούμε μέσα μας τους ιερούς δεσμούς και ενωθούμε πραγματικά με τον νεότερο εαυτό μας. Ενωθούμε πραγματικά με την ψυχή μας, ενώσουμε πραγματικά την ψυχή μας με την ανώτερη ψυχή μας, ενώσουμε τον Μπούντι και τον Μάνας, ενώσουμε όλες αυτές τις ουσίες, θα λέγαμε, μέσα μας, τότε φίλοι μου, αφού έχουμε κάνει την ιερή αυτή ένωση που δεν σπάει με τίποτα, δεν φοβόμαστε μετά τις προκλήσεις της ζωής. Γιατί δεν γίνεται να φύγουμε ποτέ από τον ανώτερό μας, από τον πατέρα μας? Γιατί θα γυρίσουμε σαν τον άσο το ιό, ό,τι και να κάνουμε μετά? Γιατί θα γυρίσουμε πίσω πραγματικά, γιατί έχουμε την επαναφορά, γιατί έχουμε κάνει ιερό δεσμό. Έτσι και στο γάμο, τον αληθινό. Αυτοί οι άνθρωποι που αληθινά έχουν υπάρξει παντρεμένοι αληθινά, αυτή η ιερή σχέση που έχουν δεν σπάει, φίλοι μου, από τα διάφορα εγώ, από τις διάφορες καταστάσεις, από τις διάφορες μάχες, από τις διάφορες δεξιότητες.
Αυτή λοιπόν η επαναφορά που έχουμε είναι όλο το α και το ω, να μπορούμε εμείς να αφαιθούμε και να γνωρίσουμε τον εαυτό μας σε όλες τις καταστάσεις. Πώς όμως οι άνθρωποι να γνωρίσουν τον εαυτό τους? Όλοι φοβούνται μην τους πάρει κάτω βόλτα. Όλοι φοβούνται την καταστροφή. Γιατί δεν έχουν φτιάξει τα ιερά δεσμά, τα αιώνια δεσμά της επαναφοράς. Υπάρχουν, αλλά δεν τα νιώθουν, δεν τα ζουν. Γι' αυτό και δεν εμπιστεύονται τον εαυτό τους. Γι' αυτό δεν εμπιστεύονται τον έρωτά τους. Γιατί όλοι φοβούνται, γιατί έχουν ταυτιστεί, θα λέγαμε, με τον υλικό φορέα. Με τον υλικό φορέα, που σημαίνει εμπιστεύομαι πιο πολύ τον αισθηκτόδη εαυτό μου. Που ο αισθηκτόδης εαυτός μου δεν έχει φτάσει σε εκείνο το σημείο να μπορεί να συλλάβει όλες τις ανώτερες ενέργειες της Ένωσης, αλλά ο αισθηκτόδης εαυτός μου έχει έρθει για να μπορεί, τι να κάνει, να συλλάβει όλες τις ενέργειες της αποκοπής, για να μπορούμε όλοι να παίζουμε τον εαυτό μας. Έτσι λοιπόν, φίλοι μου, θέλω να καταλάβετε ότι αυτοί που πραγματικά θέλουν να γνωρίσουν δεν μπορούν να το κάνουν προφυλακτικά. Και έτσι λοιπόν, στην πραγματικότητα κανένας δεν θέλει να γνωρίσει τον άλλον. Στην πραγματικότητα ο ένας χρησιμοποιεί τον άλλον σαν εργαλείο για το βόλεμα. Σαν εργαλείο για να νιώθει και ότι καλύπτει τις ανάγκες του. Βλέπετε λοιπόν ότι ακόμα και αυτό, η έννοια που έχουμε εξευτελίσει, θα λέγαμε σε εισαγωγικά, όλη αυτή τη σεξουαλικότητα αυτόν τον καιρό, είναι λόγω της, θα λέγαμε, κατάστασης του εκκρεμούς. Ότι από τη μια πάντα έχει έρθει μεγάλη κατάκριση και από την άλλη πάντα, όταν δεν υπάρχει συναισθησιακή κατάσταση, θα έρθει να μας δείξει όλες τις συνέπειες της πίεσης που είχαμε τραβήξει τόσες, θα λέγαμε, χιλιάδες χρόνια, καταπιέζοντας τον εαυτό μας με την έννοια ότι είμαστε πολιτισμένοι. Βλέπετε πιο καλά ένας άνθρωπος, θα λέγαμε, είναι αληθινός όταν αφήσει τον εαυτό του και δέχεται τις ανάγκες του, παρά ένας άνθρωπος που λέγεται πολιτισμένος και τι κάνει, σφίγγει, θα λέγαμε, τις ανάγκες του. Αρχίζει και πνίγει τον εαυτό του. Σεξουαλικά λοιπόν, όταν εμείς θέλουμε να κάνουμε κάτι για ειδονή, θα σας παρακαλούσα να έχετε γνωρίσει πρώτα την ιερή κατάσταση του σεξ. Να έχετε γνωρίσει με ποιο πάτε και τι να κάνετε, γιατί πολύ απλά δεν θα μπορείτε να συνεργαστείτε. Πιο καλά είναι λοιπόν να γνωρίσουμε τον άλλον, και αυτό σημαίνει ότι πρέπει να μάθουμε να αγαπάμε τον εαυτό μας, ώστε να μπορούμε να αγαπάμε τον άλλον. Και αφού αγαπάμε τον άλλον σαν ψυχή, και αφού αγαπάμε τον άλλον σαν άνθρωπο, και αφού αγαπάμε τον άλλον σαν φίλο, με ύψιλο, την πολικότητά του, τότε έρχεται η ώρα μετά το γάμο λοιπόν, ο γαμπρός να φιλήσει την ύφη. Τότε έρχεται η ώρα που λένε μετά το γάμο να κάνει σεξ. Αλλά δεν μιλάμε για αυτά τα πράγματα που οι διεστραμμένοι, άγαμοι, σε εισαγωγικά παπάδες, αυτοί οι βέβυλοι του σεξ, αυτοί οι βέβυλοι της θηλυκής ενέργειας, αυτοί οι βέβυλοι που είναι στις εκκλησίες και το παίζουν ότι είναι ιερείς, αυτοί οι βέβυλοι της δίθεν αγαμίας, να σας μάθουν λοιπόν πώς εσείς τι στην πραγματικότητα. Να σας μάθουν να μην συνουσιάζεστε. Με την καλή πρόθεση να σας μάθουν λοιπόν την συνουσία. Βλέπετε λοιπόν, η συνουσία είναι δυνατόν να γίνει όταν εμείς δεν αλλάζουμε ουσία. Βλέπετε λοιπόν, η συνουσία ποτέ δεν υπάρχει στους ανθρώπους, γιατί ποτέ ο ένας δεν γνωρίζει τον άλλον. Γιατί ποτέ μέσα μας δεν υπάρχει συνουσία. Γιατί μέσα μας δεν ερωτροποιούμε τα διάφορα πεδία της ψυχολογίας μας. Έτσι λοιπόν πρέπει να φτάσουμε σε ένα σημείο να υπάρξει πρώτα ο εσωτερικός μας γάμος. Αυτό που όλες οι δίθεν, θα λέγαμε, θρησκείες, με αποκωδικοποιημένα, θα λέγαμε, πράγματα, δεν μπορούν πλέον να δώσουν στους ανθρώπους. Θέλω λοιπόν, φίλοι μου, αυτήν τον καιρό να μάθουμε λοιπόν ότι ο ιερός γάμος συμβαίνει πρώτα μέσα μας, όπως όλα τα πράγματα. Μόλις συμβαίνει μέσα μας, είναι φυσικό να τον καταλάβουμε, επειδή έχουμε τα μάτια προς τα έξω, τις αισθήσεις προς τα έξω. Όλες οι πέντε αισθήσεις, θα λέγαμε, τι κάνουν, κοιτάνε προς τα έξω. Όλες οι πέντε αισθήσεις κοιτάνε προς τα έξω. Μόνο η διέστηση είναι αυτή που μπορεί και κοιτάει μέσα μας. Επειδή λοιπόν οι άνθρωποι δεν μπορούν ακόμα να έχουν αυτή την αναγνωρισμένη, την μεγάλη, αυτή την διαισθητική κατάσταση, την αντιληπτική ματιά, θα λέγαμε την ενεργοποίηση του τρίτου ματιού, που μπορεί το τρίτο μάτι να κοιτάει και μέσα και έξω. Τι γίνεται λοιπόν, φίλοι μου? Χρησιμοποιούμε λοιπόν σαν εργαλεία όλες τις σχέσεις μας για να μάθουμε τις εσωτερικές μας σχέσεις. Σας το είχα πει και άλλη φορά, είναι αρχή όλων των μοιήσεων. Χρησιμοποιούμε λοιπόν συνειδητά τη σχέση μας για να μάθουμε τις εσωτερικές μας σχέσεις. Βλέπετε λοιπόν, οι άνθρωποι όταν βιάζουν την απόλαυσή τους, όταν βιάζουν τη μέγιστη απόλαυσή τους,
όταν βιάζουν την αναπαραγωγή τους, όταν βιάζουν, τα λέγαμε, το μεδούλι τους, όταν βιάζουν την αίσθηση της ανταλλαγής, φανταστείτε λοιπόν για ποιο λόγο ζούμε σε ένα βίαιο κόσμο. Γιατί ο κόσμος, τι σας είπα, ότι είναι ανταλλαγή πληροφορίας. Ο κόσμος είναι μοίρασμα. Όταν εμείς βιάζουμε το μοίρασμα, πώς είναι το να ζήσουμε παράδεισο εδώ στη γη? Βλέπετε λοιπόν, όταν το μοίρασμα είναι τόσο βίαιο, άρα και το προϊόν θα βγαίνει βία. Γι' αυτό λοιπόν είπε στην Εύα, σε εισαγωγικά, αποκωδικοποιούμε και άλλες καταστάσεις, ότι θα γεννάς, και πώς θα γεννάς, με πόνο. Με πόνο, της λέει, γιατί το προϊόν, όταν δεν είναι γέννημα ανωτέρων ποιοτήτων, είναι φυσικό να μας φέρνει πόνο. Και έτσι λοιπόν εμείς που είμαστε τα προϊόντα των απογόνων μας, είναι φυσικό να πονάμε και να βγαίνουμε με ασθένειες. Και το γονίδιό μας μέσα από το DNA μας να παραγάγει συνεχόμενα όλες τις λαθασμένες καταστάσεις τις οποίες εμείς έχουμε επιφέρει μέσω των ανώμαλων σχέσεών μας. Ενώ αν μπορέσουμε εμείς πρώτα να δημιουργήσουμε τον ιερό γάμο μέσα μας, την ιερή σύνδεση, την ιερή αλυσίδα που ήδη υπάρχει, το ξαναλέω απλά συνειδησιακά, γιατί εμείς συνειδησιακά εξελισσόμαστε, που ήδη υπάρχει όμως, καλείστε όμως να το θυμηθείτε. Και μόλις το νιώσετε, τότε αυτή η επαναφορά θα σας κάνει να λειτουργήσετε σαν εξερευνητές, σαν επιστήμονες. Να μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε, από όρια, παρτούζες, οτιδήποτε άλλο πράγμα έχει βγει, να μπορείτε να φτάσετε στα όρια σας, αλλά με την επαναφορά εκείνη να μαρτυράτε αντί να κάνετε αμαρτία. Να μαρτυράτε αντί να κάνετε αμαρτία. Να μαρτυράτε. Οπότε μέσα στο ιστορικό σας δικαστήριο θα έχετε εκείνους τους μάρτυρες, οι οποίοι θα σας πούν τι έγινε για να έχετε σωστή δίκη για αυτό το πράγμα που έχετε βιώσει. Όταν εμείς όμως δεν μαρτυράμε, δεν έχουμε μάρτυρες στο ιστορικό μας δικαστήριο, στη δική μας πραγματικότητα, στη δίκη μας, οπότε δεν μπορούμε να φτάσουμε στο σωστό συμπέρασμα. Ποιο να σοφρονίσουμε, ποιος θα είναι ο έγκλειστος και ποιος θα είναι ο ελεύθερος. Και συνεχόμενα φτάνουμε σε λαθασμένες δίκες μέσα μας, γιατί δεν έχουμε σωστές μαρτυρίες. Γι' αυτό υπάρχει λοιπόν η αμαρτία, που σου λέει μαρτύρα αυτό που κάνεις, γιατί αν δεν το μαρτυράς δεν βάζεις συνείδηση. Επομένως το κάνεις μηχανικά, επομένως δεν υπάρχει δίκη και επομένως ό,τι και αποφάσεις και να βγάζεις θα είναι άδικες, χωρίς δίκη. Επομένως πώς θες να βιώσεις την αλήθεια, θα ξαναπάς στον πόνο. Αυτό είναι αμαρτία, δεν είναι κάτι ενοχικό, είναι κάτι που σου λέει ξύπνα, δες, κάνε ό,τι κάνεις, βάλε όμως το φως της συνείδησής σου μαζί. Κάθε φορά, όσο μπορείς. Και τότε θα εξελίσσεσαι. Και το πάνε με τρονάρι στον αυτό λέει. Βάλε συνεχόμενα τι, το μέτρο σου που είναι η συνείδηση. Με αυτό μετράς. Με τη συνείδησή σου μετράς. Με τη συνείδησή σου μετράς. Βάλε, σου λέει, το μέτρο. Σε ό,τι κάνεις. Βάλε τη συνείδησή σου. Μέτρα αυτό που κάνεις. Και θα φτάσεις στο άριστο. Βλέπετε λοιπόν, φίλοι μου, το θέμα του σεξ δεν είναι μόνο αυτή η απόλαυση. Είναι ένα εργαλείο που μπορούμε να χειριστούμε και αυτό το εργαλείο μπορεί να μας κάψει και μπορεί να μας ανεβάσει. Μπορεί να μας θεραπεύσει, αλλά μπορεί και να μας αρρωστήσει. Όπως όλα τα εργαλεία λοιπόν, φίλοι μου, έτσι και η σεξουαλική ενέργεια, όταν εμείς δεν την χειριζόμαστε σωστά, μπορεί να τη μεταθέσουμε στα άλλα κέντρα, όπως κάνουν στους διάφορους αθλητές που λένε, στους διάφορους διανοητιστές που λένε, στους διάφορους ανθρώπους που θέλουν να πτύξουν ορισμένα πράγματα που λένε και του λένε μην κάνει σεξ. Γιατί αυτό το εργαλείο μπορεί στην ενέργεια αυτή να την πας και να πας στα άλλα κέντρα για να τα υπερφορτώσεις, να τα υπερφορτώσεις. Παραδείγματος χάρη, για όσους ξέρουν, μπορούν να βάλουν, θα λέγαμε, κυροζήνη στο μηχανάκι. Και τι θα γίνει το μηχανάκι? Στην αρχή θα τρέξει, θα φουλάρει και μετά η μηχανή του θα καεί. Γιατί λειτουργεί με βενζίνη, όχι με κυροζήνη. Έτσι ακριβώς, φίλοι μου, συμβαίνει και όταν εμείς δεν χειριζόμαστε τη σεξουαλική ενέργεια σωστά. Όταν εμείς είμαστε σε καταστάσεις αγαμίας, παραπάνω από ό,τι πρέπει, παραπάνω από την παύση την οποία πρέπει, όλη αυτή η σεξουαλική ενέργεια που έρχεται, έρχεται στο διανοητικό και το τρελαίνει. Το παραλογίζεται. Στην αρχή υπερφορτώνει και μετά παραλογίζεται. Έρχεται στο συμπαθητικό, θα λέγαμε, στο γεννησιακό έργο, θέμα μας, εδώ πέρα, στο κέντρο μας. Και τι κάνουμε? Παραλογιζόμαστε συναισθηματικά. Υπερφορτώνεται. Έρχεται στο κινητικό κέντρο. Και τι κάνουμε? Είμαστε σε υπερδιέργεση κινητική συνέχεια. Και τι κάνουμε μετά? Έρχεται σε κάθε υπερδιέργεση η έννοια μετά της ασθένειας, της κόπωσης. Θέλω να καταλάβετε πόσο σημαντικό είναι να λειτουργεί η ενέργεια σωστά και με τις παύσεις, αλλά ούτε να ατροφεί. Θέλω, φίλοι μου, λοιπόν, να καταλάβετε τι σημαίνει το σώμα μας, τι σημαίνει το συγκινησιακό μας σώμα, τι σημαίνει το νοητικό μας σώμα, τι σημαίνει το ψυχικό μας σώμα.
και να καταλάβετε γιατί παλιά λέγανε «Ω, αγίδες γεροντοκόρη, α, γεροντοκόρη, άστην, αυτή είναι γεροντοκόρη, τα έχει χάσει, ο άλλος είναι γεροντοκόρη, τα έχει χάσει». Δεν είναι το θέμα να κάνουμε αγαμία, το θέμα είναι να ξέρουμε πώς να χειριζόμαστε κάτι. Και η σεξουαλική ενέργεια, επειδή ήδη είναι αυτή η ενέργεια, μπορεί να σας απελευθερώσει στην πραγματικότητα, όταν γίνεται, σας είπα σωστά, μπορεί να σας φέρει αποτελέσματα και στις ορμόνες στο σώμα, μπορεί να σας φέρει αποτελέσματα και στις συγκινήσεις και στη νόηση και στην ψυχή. Έτσι λοιπόν οι πετυχημένοι άνθρωποι ξέρουν να συμπεριφέρονται με αυτό το εργαλείο που λέγεται σεξ ανάλογα. Αλλιώς δεν μπορείτε, φίλοι μου, να επιτύχετε τα μέγιστα αποτελέσματα. Βλέπετε σημερινή κοινωνία γιατί όλοι αυτοί οι Ιλουμινάτοι και όλα αυτά τα πράγματα χειρίζονται τον άνθρωπο μέσα από το κέντρο του σεξ. Γιατί τον βάζουν στην κατάσταση του ενστίκτου για να μπορούν να τον προγραμματίζουν. Γιατί από τον φόβο και τη σεξουαλικότητα ανοίγει ο άνθρωπος πολύ. Είναι τα δύο κέντρα που ο εγκέφαλος πετυχαίνει εκείνη την κατάσταση να μπορεί να ανοίξει και είναι δεκτικός σε οτιδήποτε λοιπόν του παρέχεις. Δείτε πώς έχει γίνει φοβικό και σεξουαλικό όλο αυτό εδώ πέρα το πράγμα που λέμε κοινωνία. Μόνο και μόνο για να σας ελέγχουν. Η σεξουαλικότητά μας λοιπόν, φίλοι μου, παίζει μεγάλο ρόλο. Να γίνουμε συνειδητοί σεξουαλική ενέργεια σημαίνει να μπορούμε να τη χειριζόμαστε και να την μετατρέπουμε σε εκείνες τις νοητικές πτυχές του εγκεφάλου της ρευστότητας, των ρευστών, των κοσμικών ρευστών που χρησιμοποιούμε την έννοια της βάφτισης. Όταν εμείς φτάσουμε σε αυτό το επίπεδο λοιπόν και βαπτιστούμε με τα κοσμικά ρευστά μέσα μας, στην πραγματικότητα αλλάζουμε πτυχές συνείδησής μας. Ξυπνάνε πτυχές συνείδησής μας. Γιατί το ρευστό είναι στην πραγματικότητα το είδωρ, είναι στην πραγματικότητα ο ενδιάμεσος των κόσμων. Αυτό που λέτε νερό στην κοσμική του ύπαρξη. Θέλω λοιπόν, φίλοι μου, να σας πω ότι ο άνθρωπος στον καιρό έχει ξεχάσει αυτές τις συγκεκριμένες δασκαλίες που είναι για εκείνες τις ψυχές που μέσα από αυτό τον κύκλο της ανακύκλωσης θέλουν να ξεφύγουν με την έννοια να εξελιχθούν πραγματικά. Όλοι θα εξελιχθούν, μόνο που οι άλλοι θα τραβήξουν μεγαλύτερο πόνο. Έτσι λοιπόν από παλιές σαρκώσεις, τα λέγαμε, της γης, από πολλές ανθρωπότητες που υπήρχαν στη γης, από εκατομμύρια και χιλιάδες χρόνια προσπαθούσαν να δώσουν δασκαλίες ώστε ο άνθρωπος να φτάσει στη χριστικοποίηση. Δηλαδή στην ένωση μεταξύ Θεού και ύλης, τα λέγαμε, ανθρώπου και Θεού, στην ένωση του θεϊκού ανθρώπου. Σε αυτόν τον πλανήτη που λέγεται Γη. Και κάθε φορά εμείς οι άνθρωποι καλούμαστε να επιφέρουμε όλο αυτό το μέγα έργο μέσω της δικής μας ελεύθερης βούλησης. Γι' αυτό και στις αρχές τα λέγαμε διδασκαλίες της Ελλάδος, έλεγε ότι ο Δίας, ο κοσμικός νους, νίκησε τους Τιτάνες, τα διάφορα αρχέτυπα. Αλλά χρειάστηκε τον άνθρωπο, τον Ηρακλή. Εμείς είμαστε Ηρακλειδείς. Εμείς είμαστε ο Ηρακλής. Για να ο κοσμικός νους να μπορεί να επιφέρει τη δική του, θα λέγαμε, κατάσταση να νικήσει τα αρχέτυπα του κόσμου αυτού και να βγούμε έξω από τη μάχη του Δία με τους Τιτάνες και να βγει νικητής. Αυτό καλούμαστε να παίξουμε εμείς εδώ πέρα. Να νικήσουμε τους δικούς μας εσωτερικούς, κοσμικούς, περιοριστικούς Τιτάνες μέσω της νόησης, της υψηλής κοσμικής νόησης, για να μπορούμε να επιφέρουμε ένα αποτέλεσμα. Βλέπετε ότι όλα στην πραγματικότητα είναι ένα. Και μόνο ο δικός μας περιοριστικός, ατομικός, εσαρκωμένος νους είναι αυτός που χωρίζει λίγο-λίγο για να δημιουργήσει τα βήματα της εξέλιξής μας. Βλέπετε στην πραγματικότητα κάθε φορά που σεξ κάνουμε, που σεξουαλιζόμαστε, που κάνουμε το γάμο, πώς ενώνουμε τα γεγονότα μεταξύ τους. Γιατί πάβει να είναι μερική η συνείδησή μας, γίνεται πιο μεγάλη, πιο μεγάλη, πιο μεγάλη. Έτσι βλέπουμε τη ροή που υπάρχει στην πραγματικότητα και όχι εμείς κάθε φορά πού εστιάζουμε και σε τι γεγονός και να μετράμε γεγονότα. Στην πραγματικότητα δεν υπάρχουν γεγονότα παρά μόνο η περιοριστική αντίληψή μας που λέει ότι κάτι είναι γεγονός. Γιατί η ροή είναι μία. Είναι ένα γεγονός. Αιώνιο. Έτσι λοιπόν, φίλοι μου, αυτό το ένα γεγονός καταλαβαίνουμε ότι αυτοί που θέλουν να πετύχουν την αυτοπραγμάτωση και να γίνουν κύριοι όλων των μυστηρίων που υπάρχουν, θα λέγαμε των κοσμικών, πρέπει να φτάσουν σε αυτό το επίπεδο της ένωσης, της σεξουαλικής τους, θα λέγαμε, ένωσης μέσα τους, του ιερού γάμου μέσα τους. Λοιπόν, μετά από αυτό, έτσι, σήμερα θα μπορούσαμε να μιλάμε πάρα πολλές ώρες και πιο ειδικά πάνω σε αυτό το πράγμα. Νομίζω όμως ότι έπεισα τη βασική κατάσταση για να εννοήσετε ορισμένα πράγματα. Οι υπόλοιποι μπορούν να κάνουν τις ερευνές τους για περαιτέρω λεπτομέρειες των πρακτικών και όλων των μοιήσεων που υπάρχουν. Όπως ψάχνει, βρίσκει και όποιος ζητάει, του έρχεται.
Τώρα θα είμαι έτοιμος να απαντήσω στα διάφορα ερωτήματά σας, έτσι, για να κλείσουμε και αυτόν τον κύκλο, θα λέγαμε, τη σημερινή μας ζωντανής μετάδοσης. Έτσι, περνάμε λοιπόν στο δεύτερο μέρος και ξεκινάμε. Λοιπόν, λέει λοιπόν η Γεωργία, ισχύει ότι με όποιον κάνουμε έρωτα σε ένα άλλο επίπεδο υπάρχει περίπτωση να έχουμε δημιουργήσει απογόνους ενεργειακούς. Ευχαριστώ. Κάθε φορά που εμείς κάνουμε μια σύνδεση στους εσωτερικούς κόσμους, πάντοτε δημιουργούμε ένα προϊόν. Κάθε φορά που η ενέργεια, η θετική με την αρνητική, η ασθενική με τη θετική ενώνεται, πάντα δημιουργεί. Με αυτή την έννοια, δύο άνθρωποι όταν συγκινησιακά ενώνονται στα εσωτερικά πεδία, όπως τα εξωτερικά πεδία σας έχω πει ότι κάνουν τα παιδιά, έτσι δημιουργούν και εσωτερικά παιδιά μέσα τους. Όπως τα εξωτερικά παιδιά τα κοιτάτε και λέτε ο έρωτάς μου με τον άνθρωπο που έκανα, ο γάμος μου με τον άνθρωπο, ο γιωμένος γάμος μου στην πραγματικότητα, έτσι και εσωτερικά υπάρχει ένα, σε εισαγωγικά θα λέγαμε, πνεύμα, ένα αγνό παιδί, ένα μωρό, που αυτό όσο το ταΐζετε με την ένωσή σας, κρατιέται σαν ένα σύννεφο, σαν ένα εγρηγορός και αλληλοτρέφεστε από αυτό το εγρηγορός, όπως αλληλοτρέφεστε από τα παιδιά σας, γιατί βλέπετε τον έρωτά σας μέσα από το παιδί σας γεννημένο. Έτσι και στις ενώτερες, θα λέγαμε, καταστάσεις, στα εσωτερικά μας παιδεία, δημιουργείται ένα συγκεκριμένο ηλεκτρομαγνητικό, θα λέγαμε, πεδίο. Έτσι πολύ απλά στο λέω. Που αυτό το πεδίο, το αυτό το εγρηγορός, έρχεται από τη σύζευση των δύο ατόμων. Όταν δύο άτομα λοιπόν αγκαλιάζονται, φιλούνται, ερωτεύονται, γίνονται φίλοι, πάντοτε δημιουργούν αυτό το εγρηγορός. Όσο το τρέφουμε, γεννιέται και προχωράει σε παιδί. Όσο το κρατάμε σαν τροφία, αυτό το παιδί πεθαίνει και έτσι δεν έχουμε κάτι να μπορούμε να δούμε για να μπορούμε να θυμόμαστε τον έρωτά μας, τη φιλία μας, τη σχέση μας. Κάθε σχέση, όποια και αν είναι αυτή, δημιουργεί ένα ανάλογο εγρηγορός. Όσο το ταΐζουμε, δυναμώνει η σχέση. Όσο δεν το ταΐζουμε, η σχέση πεθαίνει. Λοιπόν, λέει η Αλεξάνδρα, αισθηκτόδης εαυτός είναι λαθασμένος, τι είναι το αίσθηκτο, είναι διαίσθητη πληροφορία. Ο αισθηκτόδης εαυτός μας, φίλοι μου, είναι όλος ο αυτοματικός εαυτός ο οποίος έχουμε. Για να μπορούμε εμείς να έχουμε την ελεύθερη βούληση και την αστίαση, θα λέγαμε, της συνείδησής μας σε ορισμένα πράγματα, ορισμένα τα έχουμε αφήσει σε μια μηχανική κατάσταση. Για να μην ασχολούμαστε κάθε φορά με την καρδιά και λέμε χτυπά, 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 και όποτε ξεχάσουμε να το πούμε να πεθάνουμε, χτυπάει η καρδιά μόνη της. Έτσι συμβαίνει με το στομάχι, έτσι συμβαίνει με όλα τα πράγματα που λειτουργούν στο δικό μας υποσυνείδητο, για να μας δώσουν έναν αυτοματισμό, ώστε εμείς να μπορούμε να ασχοληθούμε και να επικεντρώσουμε τη συνείδησή μας στα διάφορα γεγονότα τα οποία έχουμε διαλέξει να βιώσουμε, σαν ψυχές, τα λέγαμε. Δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα. Δεν μπορούμε εδώ να παίξουμε τον Θεό. Εδώ παίζουμε τον άνθρωπο. Λίγο-λίγο στην εξέλιξή μας αυτοματοποιούμε τα πράγματα για να μην χρειάζεται να τα εξασκούμε, θα λέγαμε, με συνείδηση. Γιατί κάθε φορά εκεί που δίνουμε συνείδηση, εκεί μας παίρνει και λίγο ενέργεια. Όταν όμως μάθουμε και αυτοποιήσουμε τα πράγματα, τότε μπορούμε να έχουμε μια ελεύθερη, θα λέγαμε, βούληση να ασχοληθούμε με αυτό που θέλουμε καλύτερα. Τι γίνεται όμως? Η αυτοματοποίηση του ανθρώπου δυστυχώς έχει προγραμματιστεί διαφορετικά από το αρχικό πρόγραμμα που είχαμε. Έχουμε εκφυλιστεί, έχουμε φύγει έξω από τη φυλή μας δηλαδή. Έχουμε εκφυλιστεί πάνω στην αυτοματοποίηση γιατί μας έχουμε αυτοματοποιήσει με έννοιες εντροπικών ενεργειών. Δηλαδή με αποσυνδετικές έννοιες που φέρνουν πόνο και αποσύνδεση και μη δημιουργία προϊόντος. Άρα τι πρέπει, όταν σε ένα εργοστάσιο ο αυτοματισμός δεν είναι σωστός, το προϊόν θα βγει διαφορετικό από ό,τι θέλουμε. Άρα το εργοστάσιο θα το κλείσουμε αν δεν ξέρουμε πώς να το αλλάξουμε. Γιατί απλά δεν βγάζει το προϊόν που θέλουμε να πουλήσουμε. Άρα τι χρειάζεται, σταματάμε τον αυτοματισμό αυτόν, φτιάχνουμε εμείς αυτό που πρέπει και μετά το ξεκινάμε πάλι τον αυτοματισμό ώστε να λειτουργεί κατά τη δική μας βούληση. Βλέπετε, ο άνθρωπος δεν έχει αυτόν τον αυτοματισμό κατά τη δική του βούληση. Γιατί έχει ξεχάσει ποιος είναι. Απλά λειτουργεί με έναν λαθασμένο αυτοματισμό πλέον. Αυτός ο αυτοματισμός, ο λαθασμένος, δεν έχει συλλάβει ο άνθρωπος που είναι λαθασμένος ακόμα και τον λειτουργεί σαν εαυτό του πραγματικό. Έχει ταυτοποιήσει τον εαυτό του με ένα χαμηλό, θα λέγαμε, υπόβαθρο, το οποίο νομίζω ότι είναι. Έχει ταυτοποιήσει τον εαυτό του με το χαμηλό νου, θα λέγαμε, με το κατώτερο νου του. Έχει ταυτοποιήσει τον εαυτό του με τον πόνο του. Έχει ταυτοποιήσει τον εαυτό του με την ύλη. Έχει ταυτοποιήσει τον εαυτό του με πάρα πολλά πράγματα
που όμως του μειώνουν την έννοια, θα λέγαμε, του Θεού μέσα του. Γι' αυτό οι άνθρωποι τυραννιούνται. Γιατί έρχεται ο πόνος μετά να μας δείξει ότι κάτι δεν πάει καλά. Έρχεται το προϊόν να μας δείξει ότι κάτι δεν πάει καλά. Θέλω να καταλάβετε την έννοια του αυτοματισμού. Το αίσθητο λοιπόν έχει φτιαχτεί έτσι για να μπορεί να μας βοηθήσει να μπορούμε να επιβιώνουμε με μερικές, θα λέγαμε, καταστάσεις, μνήμες, όπως είναι οι εργοστασιακές ρυθμίσεις που έχετε στα τηλέφωνά σας. Πέρα από τις εργοστασιακές ρυθμίσεις που είναι για να λειτουργεί και έχει μέσα το λειτουργικό, για να μπορεί να είναι το Android ή να μπορεί να είναι το Windows ή οτιδήποτε, αφού έχετε το σωστό λειτουργικό, ξεκινάτε με αυτό να έχετε το τηλέφωνο. Αφού έχετε λοιπόν τις εργοστασιακές σας ρυθμίσεις μέσα σας, το DNA σας, λειτουργεί σαν μνήμη. Και έτσι λοιπόν κάθε φορά εσείς το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να φτιάξετε το δικό σας προφίλ πάνω εκεί. Και μετά λίγο-λίγο να εκμεταλλευτείτε έτσι όλη αυτή την παροχή του εργαλείου. Αυτό ακριβώς συμβαίνει μέσα μας. Όταν εμείς στις εργοστασιακές μας ρυθμίσεις δεν είναι σωστές, τότε δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι και πνιγόμαστε. Και πρέπει να το πάμε πού? Στον προγραμματιστή πίσω. Αυτό έχει συμβεί και σε εμάς, φίλοι μου. Ο άνθρωπος λοιπόν έχει πειράξει τις εργοστασιακές του ρυθμίσεις καιρό με τον καιρό. Και αρχίζουν και υβριδιαζόμαστε. Κάνουμε ύβριση προς τον κοσμικό νου. Για να μάθουμε λοιπόν ψυχολογικά τι σημαίνει ελεύθερη βούληση, πρέπει να έχουμε την έννοια της καταστροφής. Ότι μπορώ να επιλέξω την καταστροφή μου. Αλλιώς δεν υπάρχει ελεύθερη βούληση. Για να παίξουμε λοιπόν αυτό το ωραίο το παιχνίδι της αμφιβολίας και της ελεύθερης βούλησης, έπρεπε να έχουμε την ιδιότητα, παύλα, την κατάλληλη εκείνη, θα λέγαμε, απόφαση να μπορούμε να καταστρέψουμε φαινομενικά ή να βιώσουμε, θα λέγαμε, την καταστροφή του εαυτού μας. Ο άνθρωπος, επειδή έχει την ιδιότητα αυτή της ελεύθερης βούλησης, έχει την ιδιότητα να μπορεί να βιώσει την καταστροφή. Λοιπόν, όλα αυτά γίνονται για να κάνουμε συνειδητή την επιλογή μας προς το φως. Συνειδητή την επιλογή μας προς το φως, αφού έχουμε γνωρίσει το σκοτάδι και τις ιδιότητές του. Λοιπόν, λέει λοιπόν η Δάφνη, τι συμβαίνει, λέει, όταν θέλουμε να χωρίσουμε, και με αυτό θα κλείσουμε, φίλοι μου, γιατί έχουν πάει 10:30. Λοιπόν, τι συμβαίνει ότι θέλουμε να χωρίσουμε με κάποιον, τι συμβαίνει ακριβώς. Κοιτάξτε, φίλοι μου, αυτοί που παντρεύονται με την έννοια του γάμου, σας είπα εγώ, ποτέ δεν χωρίζουν. Γιατί η ελαστικότητα, θα λέγαμε, των ενεργειών, όσο πιο εσωτερικά είναι, τόσο πιο μεγάλη μένει. Οπότε πάει να περάσουν και σαρκώσεις, γι' αυτό γίνεται και το κάρμα. Γιατί στην πραγματικότητα οι ψυχές είναι έτσι παντρεμένες μεταξύ τους, που δεν χωρίζουν με το θάνατο του φυσικού σώματος. Όποιος έχει αγαπήσει την ψυχή του άλλου, είναι φυσικό ποτέ μέσα του να μην βιώσει το χωρισμό. Κάθε σώμα έχει τη δική του ένωση και το δικό του χωρισμό. Πρέπει να το καταλάβουμε αυτό. Βλέπετε, οι άνθρωποι που φοβούνται να χωρίσουν στο φυσικό σώμα είναι γιατί ψυχικά δεν υπάρχει κάτι που να τους κρατάει. Όταν εσείς ψυχικά έχετε δώσει τη μεγαλύτερη συνειδητότητά σας, λέτε να φοβάστε να χωρίσετε στο φυσικό σώμα, είναι μια συμφωνία ο χωρισμός μετά. Γιατί ποτέ δεν υπάρχει στην πραγματικότητα αυθεντικός χωρισμός με κανέναν από εμάς. Όλοι είμαστε ένα. Μόλις συλλάβετε αυτό το πράγμα, θα είναι πολύ πιο εύκολο να συμφωνήσετε να είστε σε απόσταση, στην ύλη. Γιατί δεν έχετε απόσταση στο πνεύμα. Καταλαβαίνετε ότι ο άνθρωπος παλεύει με το χωρισμό, το μαζί και το χώρια και το μαζί με το χώρια, όταν έχει εστιαστεί μόνο στο υλικό επίπεδο. Όταν εμείς έχουμε εστιαστεί μέσα μας λοιπόν σε όλα τα επίπεδα, είναι φυσικό να καταλάβουμε ότι κάθε σώμα μας, από το παχυλό, το εξωτερικό, μέχρι το πιο λεπτεπίλεπτο, έχει τις δικές του ενώσεις. Το πιο αιώνιο σώμα μας, όταν κάνει ένωση, είναι δυνατόν να μην είναι αιώνιο, αιώνια η ένωση. Το πιο προσωρινό σώμα μας, είναι δυνατόν να μην είναι πιο προσωρινή η ένωση. Άρα βλέπετε, όλη η έννοια του χωρισμού είναι αναλόγως τι συνδυσιακή κατάσταση ένωσης έχουμε με τον κάθε άνθρωπο. Άντε να πω και τη χαρά, επειδή ήταν και ο γιος μαζί, πότε η αποχή λέει είναι υγιής και πότε όχι. Όταν ακούς ένα τραγούδι, υπάρχουν μερικές παύσεις. Και λες τι ωραίο τραγούδι, για να πάρει ανάσα το ποιός, για να μπει η άλλη νότα. Όταν όμως ακούς ένα τραγούδι, ξαφνικά διακοπή και περιμένεις, λες τι έγινε το πράγμα, δεν είναι τραγούδι, αυτό τελείωσε και τώρα ξεκινάει άλλο τραγούδι. Έτσι ακριβώς, φίλοι μου, υπάρχει και η μουσική. Όπου του Πυθαγόρα η μουσική. Πρέπει να καταλάβουμε τη μουσική του Πυθαγόρα. Πρέπει να ανοίξετε τη διακοή. Μόλις ανοίξετε τη διακοή, μόλις φτάσετε στην έννοια της σύνδεσης,
Μόλις φτάσετε λοιπόν μέσω της συνουσίας αυτή που σας λέω και ξυπνήσει μέσα σας το πέμπτο τσάκρα που είναι τη σύνθεση, γιατί το πέμπτο τσάκρα του λαιμού τι σημαίνει. Σημαίνει ότι έχω δύο χέρια, δύο πόδια, αλλά μετά ξεκινάει ατομικότητα. Βλέπετε, ένα κεφάλι. Δεν βάζω δύο κεφάλια, ένα κεφάλι. Μόλις εμείς φτάσουμε την κουνταλίνη, στο ύψος θα λέγαμε να ενεργοποιήσουμε με το κέντρο το πέμπτο τσάκρα, τότε στην πραγματικότητα ξεκινάει η ένωση των αντιθέτων, η έννοια της σύνθεσης. Και από εκεί πέρα ξεκινάει να ενώνονται όλα με όλους. Αυτό λοιπόν που πρέπει να καταλάβουμε είναι ο ρυθμός, να βρούμε το σωστό ρυθμό. Ο ρυθμός λοιπόν της αποχής πρέπει να είναι μικρός, έτσι ώστε να χτίσουμε δυνάμεις. Είτε αυτή η αποχή λοιπόν λέγεται απόσταση, είτε λέγεται ύπνος, είτε λέγεται ξεκούραση, είτε λέγεται μη δράση. Είναι φυσικό λοιπόν, τα πάντα έχουν το δικό τους μέτρο. Βάλτε τη συνείδησή σας από αυτά που έχετε μάθει. Θα καταλάβετε λοιπόν την έννοια της δύναμης σωματικής σας. Πότε θα κάνετε γυμναστική, πότε θέλετε ξεκούραση. Την έννοια λοιπόν όλων των σωμάτων, πότε θέλετε, χρησιμοποιήστε τα λοιπόν αυτά. Να ξέρετε ότι χρειαζόμαστε όλοι να μένουμε λίγο με τον εαυτό μας και μετά πάλι να ξαναδούμε στην πραγματικότητα. Όλα είναι σωστά. Αρκεί να μπαίνουν σε μια αρμονία και όχι το ένα να πολεμάει το άλλο. Όταν το ένα πολεμάει το άλλο από τα αντίθετα, τότε η αποχή πάει να νικήσει. Τι πάει να νικήσει η αποχή? Αυτό το πράγμα που κάνουμε συνέχεια, την υπερβολή. Βλέπετε, υπερβολή και αποχή. Υπερβολή και αποχή. Όλος ο κόσμος πάει στα άκρα, αλλά δεν τα χρησιμοποιεί για να μάθει το κέντρο. Θέλω να γίνετε συνειδητοί λοιπόν και να μαρτυράτε στο δικό σας δικαστήριο, να έχετε μάρτυρες. Την επόμενη φορά θα μιλήσουμε για το εσωτερικό δικαστήριο και θα τα πούμε και θα αναλύσουμε όλα αυτά. Επομένως, η αποχή για να είναι υγιής πρέπει να υπάρχει η επαναφορά. Πρέπει να υπάρχει λοιπόν η επαναφορά. Και για να γίνει λοιπόν υγιής, θα λέγαμε, η πράξη, πρέπει να υπάρχει και η αποχή εκείνη την ώρα για να ξαναγεμίσουμε. Βλέπετε, όλα τα πράγματα λειτουργούν έτσι. Δεν μπορούν να είμαστε συγκεκριμένα σε ένα επίπεδο. Η αγάπη πηγαίνει με αυτό το ρυθμό, σαν συχνότητα. Πρέπει να μάθουμε λοιπόν εμείς τη ροή. Και όταν λέμε ροή, ποτέ δεν πάει έτσι ευθεία. Έτσι υπάρχει στο θάνατο μόνο. Όταν πεθάνουμε και γινόμαστε μακάριοι. Στη ζωή τα πράγματα πάνε έτσι. Αν δεν μάθετε να χρησιμοποιήσετε, όπως η θάλασσα χρησιμοποιείτε την άνοση, για να δεν παλεύετε με τα κύματα, αλλά πηγαίνετε μαζί με το κύμα, έτσι πρέπει να καταλάβετε τις συχνότητες. Το πάνω και το κάτω, και να πηγαίνετε μαζί σας, μαζί τους. Όσο εσείς δεν καταλαβαίνετε τις συχνότητες τις οποίες διεπόμαστε και πηγαίνετε κόντρα στο κύμα, αντιδράτε, κουράζεστε και μετά για να γίνετε μόλις έχετε η κούραση, μετά παραδεινόμαστε. Καταλάβατε? Είναι φυσικό λοιπόν, φίλοι μου, όλα αυτά να χρειάζεται γνώση, φως, εκπαίδευση για όλα αυτά τα πράγματα που σας είπα. Χαίρομαι και σήμερα που σε αυτό το σημαντικό γεγονός βλέπω υπάρχει έτσι κόσμος που έκατσε, έμαθε, ήθελε να μάθει. Ξέρω ότι πολλοί άνθρωποι νιώσατε ορισμένα πραγματάκια όχι τόσο αρεστά, γιατί βλέπατε και καταλάβατε ότι υπάρχει ένα εργαλείο που δεν χειριζόσασταν έτσι όπως πρέπει. Παρ' όλα αυτά όμως θέλω να φύγετε από την ενοχή και να ξεκινήσετε μια δοκιμή για αυτούς που θέλετε, διαφορετικών πραγμάτων. Σε επόμενα σεμινάρια, έστω ατομικά ή οτιδήποτε που κάνουμε, δίνουμε μερικά κλειδιά, δίνουμε λίγο πιο πολύ λεπτομέρεια σε αυτά εδώ πέρα τα πράγματα, συγκεκριμενοποιούμε δηλαδή αναλόγως την περίπτωση του καθένα, το πώς μπορεί μέσα του να βγάλει τη βία, θα λέγαμε, από την έννοια της συνουσίας, για να μπορεί να φτιάξει τη ζωή του, να συνουσιάζεται στην πραγματικότητα με τα πάντα που ούτως ή άλλως συνουσιαζόμαστε, για να μπορεί να έχει μια ωραία ζωή, μια ωραία συνεργασία, μια ωραία, θα λέγαμε, κατάσταση φιλικότητας, ερωτισμού. Όλοι λοιπόν, φίλοι μου, θα ήθελα, αν και όποτε και με οποιοδήποτε, θα λέγαμε, επίπεδο μπορεί ο καθένας, να κοινοποιήσουμε αυτή τη γνώση, να τη μεταδώσουμε αυτή τη γνώση. Για τους ανθρώπους που έχουν αυτό το χάρισμα, λοιπόν, να τα παίρνουν, να τα καταλαβαίνουν, μπορείτε να τα πείτε ελεύθερα στους δικούς τους ανθρώπους. Για αυτούς που νομίζετε ότι μπορεί να κάνετε κάποια λάθη, δώστε, κοινοποιήστε αυτό το βίντεο να μιλάτε μέσα από μένα. Αφαιθείτε όμως να γίνετε συνδημιουργοί σε αυτές τις καινούριες πληροφορίες που μοιράζουμε τώρα στον κόσμο. Βγαίνουν πληροφορίες που στην πραγματικότητα δεν βρίσκονται παντού και με αυτή την έννοια, τις οποίες εγώ την ευγνωμοσύνη και το χάρισμα, θα λέγαμε, έτσι, και χαίρομαι για τον εαυτό μου να μπορώ να τις συλλαμβάνω και να τις δίνω με αυτή τη μεταδοτικότητα. Στην πραγματικότητα το σύμπαν με χρησιμοποιεί όλους, στον καθένα με την ανάλογη ιδιότητα που έχει. Γι' αυτό υπάρχει η σοφία, η νοημοσύνη.
Όταν εμείς όμως καταντούμε να είμαστε εγωιστές, αυτή τη μέγιστη ιδιότητα του καθένα, το ταλέντο που γίνεται του καθένα, το κρατάμε για τον εαυτό μας. Και τότε πάμε κόντρα στο σύμπαν. Θέλω να καταλάβετε, φίλοι μου, ότι το σύμπαν χρησιμοποιεί κάθε ιδιότητα που έχει ο καθένας για το όφελος όλων. Έτσι ακριβώς δεν χρειάζεται να έχουμε μεταξύ μας τις διάφορες αντιπαλότητες. Κάθε άνθρωπος ας βρει τη θέση του και ας ξεκινάει το μοίρασμα. Κάθε άνθρωπος έχει το δικό του ταλέντο και ας ξεκινάει το μοίρασμα. Μέχρι στιγμής λοιπόν, φίλοι μου, αυτά τα πράγματα θα μιλήσουμε και σε άλλες εκπομπές. Κοινοποιήστε λοιπόν όποιοι θέλετε, μοιραστείτε την πληροφορία. Ευχαριστώ για τη συνδημιουργία. Θα τα πούμε σε 15 μέρες πάλι. Ειρήνη σε όλους.